Δεν είναι δυνατόν. Παντού νερά. Είναι γεμάτο άλατα. Και τώρα? Πρέπει να το πάρω. Δεν χρησιμοποιείτε καλγκόν? Όχι. Ένα φθηνό. Ποιος θα το σύστησε? Κανείς. Μόνο οι ταμπλέτες καλγκόν απελευθερώνουν περισσότερα ενεργά συστατικά από άλλα αποσκληρυντικά νερού, εξασφαλίζοντας ολοκληρωμένη προστασία. Σε αντίθεση με άλλα αποσκληρυντικά νερού, μόνο το καλγκόν συνιστάται από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Με καλγκόν. Δεν είναι δυνατόν. Παντού νερά. Είναι γεμάτο άλατα. Και τώρα? Πρέπει να το πάρω. Δεν χρησιμοποιείτε καλγκόν? Όχι. Ένα φθηνό. Ποιος θα το σύστησε? Κανείς. Μόνο οι ταμπλέτες καλγκόν απελευθερώνουν περισσότερα ενεργά συστατικά από άλλα αποσκληρυντικά νερού, εξασφαλίζοντας ολοκληρωμένη προστασία. Σε αντίθεση με άλλα αποσκληρυντικά νερού, μόνο το καλγκόν συνιστάται από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Με καλγκόν. Δεν είναι δυνατόν. Παντού νερά. Είναι γεμάτο άλατα. Και τώρα? Πρέπει να το πάρω. Δεν χρησιμοποιείτε καλγκόν? Όχι. Ένα φθηνό. Ποιος θα το σύστησε? Κανείς. Μόνο οι ταμπλέτες καλγκόν απελευθερώνουν περισσότερα ενεργά συστατικά από άλλα αποσκληρυντικά νερού, εξασφαλίζοντας ολοκληρωμένη προστασία. Σε αντίθεση με άλλα αποσκληρυντικά νερού, μόνο το καλγκόν συνιστάται από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Με καλγκόν. Δεν είναι δυνατόν. Παντού νερά. Είναι γεμάτο άλατα. Και τώρα? Πρέπει να το πάρω. Δεν χρησιμοποιείτε καλγκόν? Όχι. Ένα φθηνό. Ποιος θα το σύστησε? Κανείς. Μόνο οι ταμπλέτες καλγκόν απελευθερώνουν περισσότερα ενεργά συστατικά από άλλα αποσκληρυντικά νερού, εξασφαλίζοντας ολοκληρωμένη προστασία. Σε αντίθεση με άλλα αποσκληρυντικά νερού, μόνο το καλγκόν συνιστάται από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Με καλγκόν. Δεν είναι δυνατόν. Παντού νερά. Είναι γεμάτο άλατα. Και τώρα? Πρέπει να το πάρω. Δεν χρησιμοποιείτε καλγκόν? Όχι. Ένα φθηνό. Ποιος θα το σύστησε? Κανείς. Μόνο οι ταμπλέτες καλγκόν απελευθερώνουν περισσότερα ενεργά συστατικά από άλλα αποσκληρυντικά νερού, εξασφαλίζοντας ολοκληρωμένη προστασία. Σε αντίθεση με άλλα αποσκληρυντικά νερού, μόνο το καλγκόν συνιστάται από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Με καλγκόν. Δεν είναι δυνατόν. Παντού νερά. Είναι γεμάτο άλατα. Και τώρα? Πρέπει να το πάρω. Δεν χρησιμοποιείτε καλγκόν? Όχι. Ένα φθηνό. Ποιος θα το σύστησε? Κανείς. Μόνο οι ταμπλέτες καλγκόν απελευθερώνουν περισσότερα ενεργά συστατικά από άλλα αποσκληρυντικά νερού, εξασφαλίζοντας ολοκληρωμένη προστασία. Σε αντίθεση με άλλα αποσκληρυντικά νερού, μόνο το καλγκόν συνιστάται από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Με καλγκόν. Δεν είναι δυνατόν. Παντού νερά. Είναι γεμάτο άλατα. Και τώρα? Πρέπει να το πάρω. Δεν χρησιμοποιείτε καλγκόν? Όχι. Ένα φθηνό. Ποιος θα το σύστησε? Κανείς. Μόνο οι ταμπλέτες καλγκόν απελευθερώνουν περισσότερα ενεργά συστατικά από άλλα αποσκληρυντικά νερού, εξασφαλίζοντας ολοκληρωμένη προστασία. Σε αντίθεση με άλλα αποσκληρυντικά νερού, μόνο το καλγκόν συνιστάται από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Δεν είναι δυνατόν. Παντού νερά. Είναι γεμάτο άλατα. Και τώρα? Πρέπει να το πάρω. Δεν χρησιμοποιείτε καλγκόν? Όχι. Ένα φθηνό. Ποιος θα το σύστησε? Κανείς. Μόνο οι ταμπλέτες καλγκόν απελευθερώνουν περισσότερα ενεργά συστατικά από άλλα αποσκληρυντικά νερού, εξασφαλίζοντας ολοκληρωμένη προστασία. Σε αντίθεση με άλλα αποσκληρυντικά νερού, μόνο το καλγκόν συνιστάται από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Με καλγκόν.